أعد طريق ربي قد أتيت يا رب أخذا صورة عبد ملتمسا الهدية يا من لا يعرف خطيئة فالمياه قد أبصرتك ففزعت والسابق ارتعد وصرخ قائلا كيف يستضيء النور من المصباح كيف يضع العبد يده على سيد فقدسني والمياه بينهم كانوا يشربون من الصخرة الروحية التي كانت تشفعهم والصخرة كانت المسيح. Ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. Ήρθα το Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστηκε ο Ιωάννης στον Ιορδάνη και ευθέως αναβαίνουν από το ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών «Συ ο Υιός μου αγαπητός ενώ ευνόητος». Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. الحكمة فلنستقم ولنسمع الإنجيل المقدس. السلام لجميعكم. فصل شريف من بشارة القديس مرقس. في تلك الأيام جاء يسوع من ناصرة الجليل واعتمد من يوحنا في الأردن وللوقت إذ صعد من الماء رأى السماوات قد انشقت والروح مثل حمامة نازلا عليه وكان صوت من السماء قائلا أنت ابن الحبيب الذي به سررت.
Αγίας του ψυχώνυμων του Κυρίου δεηθόμεν. Παίρνει στηρίγηση πάντως κόσμου μέσα θείος των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Παίρνει του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εναυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Με των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του Πατρός του Πατριάρχου ημών Θεοφύλου, πολλά έτη δέσποτα, του Κυρίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της Αγίας Μονής ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Περ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης του καιρών ειρηνικών, Κυρίου δεηθόμεν. Περ πλεόν των οδηγορούντων νοσούντων καμνών των εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτον, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταφυτίσε τη σύνταση τούτη στην καθαρτική της υπερλουξίου τριάδος ενέργειαν, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτής την χάριν της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμόν γνώσεως και ευσεβίας, δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε το είδωρ του αγιασμού δώρων, αμαρτημάτων λυτήριων, θυσίας ψυχής και σώματος, και πάσαν ωφέλιαν επικοίτιον, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε αυτό είδωρ αλόμενον, η ζωή είναι αιώνιον, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αναδειχθήνε αυτό αποτρόπαιον πάσης επιβουλής ορατών και ορατών εχθρών, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των αντλούντων και αριωμένων εις αγιασμών οίκων, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων, πάση της αριωμένης πίστη και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταξιωθήνε ημάς επιστήνε αγιασμού δια της των υδάτων που των μεταλήψεως, η αοράτου επιφανία του Αγίου Πνεύματος, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ακούσε Κυρίων των Θεών φωνής της ελεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του εισήνε ημάς υποφάσεις τρίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, Κυρίου δεηθόμεν. Όλο του αχάλε σου άρχαμα φάτνα για άλλα κουμπινιά ματικά. Πάντα δείχνει αλκουλία τα κατάσα, την ατάχυρα αλφάη καταλβάρα, κατά μαζί τα σαϊτάτε να βαλίτα την ηραγκάιμα τα παρκουλή για τη Μάρια. Μάντζα μη εκτιμτησίνα λιούτιαν φούσιναν πάγουναν πάγαν, βάντζα μια χαϊάτινα, ηλμασίχ ελιλάν. Και τη συμφωνία διοίκης των τόνων και της άρθροφιέρου της συνεργός σας τετασκευής, και κύκλο του ενιαπάνου σας, σε τρέμψουν αρκάστην γάμους σε ειρήνιας να τσάρισες της θύρας, σύ υπακουητικό, σύ φρήτους, σύ. Δουλεύουν συνεπηγές, σύ εξέτας των μωρών του συντέρων, σύ εστέρας τα γύρα των τάπων, σύ πυρετήσας τα τάλας ψάμων,
Σύμφωνα με πλάστονα εξέχειας, αγγελική δυνάμεις εκτροπούσιν, η δωροκαγγέλα χωρίς αποστηλούσιν, τα πολιώματα χέρουβιμ και τα αξιφέρεις να προκύπτουν εστάμως και περιπτάμουν από τις εμπροσύνης του δόξους, κατακαλύπτονται, συνταρθέωσον απερίλεπτος, αναπρόστιον έκπραστος, ήρθε δικής μορφήν του λαβών, ενδομοιόμετροι άνθρωπο γερόμενος, που γαρεφρέστος και διαστράπνα ελεύθυτα άσαστε, υπό τη διαβόρτωνα των γέρος των ανθρώπων, αλήθες και εσήμας, ομολογούμε την χάρη και ήρθεν των έλαιων, Συ Κύριε το πνεύμα της Ιάς και τας φύσεως της Μαργολάς συλλεκτέρωσες, παρθενική υγεία σας μήτραν, το θόκο σου πας έκπις, επιφανέτασε, σιγαρότερος μόνο και έκπις στον αναστράφη. Συ και τα Ιορδάνια έρθα η υγεία σας, ουρανό και τα το Παναγιό σου πνεύμα, και τα σκεφαλάς των εκτίσεων πολεφόδων και αγγραφόδων, αυτός που φυλάβασλε, χάρισε και νύχτευε στο Υιός Πνεύματος, η Αγία σου το είδωρ τούτο. Αυτός που φυλάβασλε, χάρισε και νύχτευε στο Υιός Πνεύματος, η Αγία σου το είδωρ τούτο. Αυτός που βασιλε, χάρισε και νύχτευε στο Υιός Πνεύματος, η Αγία σου το είδωρ τούτο. Και δώσατε την χάρη του Αυτοθεσίας και γυραγές με τον αμαρτρών και Κύριον με συμμανταστήριον, δέμος των έθνων της Αντίας Λάρης Απρόστων, αγγελικής ισχύως του πληρωμένων, την απάντηση αλλιώμη και μεταλαμβάντες και λάθος του φεδρισμών, ψυχών και σωμάτων προς ιατρία παντόπους αγιασμονικών προσπάσεων επεμετήδιων, σιγαριότερος ημών, που δίδοντας το πνεύμα εκείνησες την παλαιότητα της αφήσης και της αμαρτίας, και ο Θεός μόνο διδάσκαλακτής σας, επικοινωνεί τα μαρτύρια σου ο Θεός μόνο, ο διαθαλάς ελευθερώσεις της Ιδίας Φαρόδιαμοσέως Θεός Τωρέας, και ο Θεός μόνο, ο διάρρηξες πέτρων ερήμου, και ερείς αρίδατα και κύμαρ κατακτήσεων, και διψώτη του λαού σου περάσαν, και ο Θεός μόνο, ο δίδαντος επιρρός, δια του Ιδρού, απαλλάξε την Θεός αυτός και είναι δέστρα, Αγία σου το είδος του και το πνεύμα σου το Αγίο. Αυτός και είναι δέστρα, Αγία σου το είδος του και το πνεύμα σου το Αγίο. Αυτός και είναι δέστρα, Αγία σου το είδος του και το πνεύμα σου το Αγίο. لأن صوت الآب تقدم لك بشهادة مسمياني إياك ابنا محبوبا والروح بهيئة حمامة يؤيد حقيقة الكلمة فيا من ظهرت وأنرت العالم أيها المسيح الإله المجد لك baptizomenus σου, Κύριε, Χριστιανός εφανερών την προσκύνηση του γαργενήτωρος την φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητός ονομάζουσα και το πνεύμα περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και των κόσμων φώτισας δόξασι. Το φως
Επεφάνης ημερών Κύριε Λέηση, πού είναι η πρόξενος? Εδώ είναι, πρόξενος. και Παναγιώτα τον Πατέρα ημών και Πατριάρχη της Αγίας Πόλεως Ιερουσαλήμ και πάσης Παλαιστίνης